Η αστική μη κερδοσκοπική εταιρεία Μάχη για τα αυτοάνωσα νοσήματα έχει δημιουργηθεί για την πρόληψη και για την ενημέρωση τη κοινή γνώμη γύρω από τα αυτοάνωσα νοσήματα. Σε αυτό το πλαίσιο έχουμε ξεκινήσει μια σειρά συνεντεύξεων με επωνύμους που πάσχουν για να μάθουμε από την εσωτερική πλευρά των πραγμάτων τι ακριβώς συμβαίνει με τα αυτοάνωσα νοσήματα. Πρώτο και καλύτερο σε συνέντευξη, λοιπόν, μας υποδέχεται μάλλον ο ίδιος στο σπίτι του, ο κύριος Γιώργος Καρανιώτης. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Μας άνοιξε εδώ πέρα το χώρο σου. Να σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Τον εξωτερικό χώρο. Τον εξωτερικό χώρο, ο οποίος είναι υπέροχος εδώ που βρισκόμαστε. Ευχαριστώ. Και σε ευχαριστώ που μας μιλάς και για κάτι ιδιαίτερο, για την ψωρίαση. Ναι, δεν μου είναι ιδιαίτερα δύσκολο να μιλήσω για την ψωρίαση, γιατί είναι κάτι το οποίο πλέον ζω μαζί του από το 2004 και έχω περάσει νομίζω έχουν περάσει μάλλον όλα τα συναισθήματα που μπορεί να περάσουν από έναν άνθρωπο που πάσχει από ψωρίαση, από την ντροπή μέχρι το ότι πλέον είμαι σχεδόν χαρούμενος που μου παρουσιάστηκε αυτό το νόσημα, γιατί με βοηθάει να ξέρω ακριβώς πώς πρέπει να λειτουργήσω, πώς πρέπει να φάω, πότε ήπια λίγο παραπάνω. Γενικά με βοηθάει, μου δείχνει ας πούμε τι κάνω σωστά και τι κάνω λάθος. Αυτό είναι πάρα πολύ καλό. Σου βγαίνει σε καλό. Ναι, νομίζω ότι αν ο περισσότερος κόσμος αν δει έτσι κάπως την ψωρίαση, δηλαδή αν δεν τη δεις ως αρρώστια αλλά τη δεις σαν δώρο, θα καταλάβεις ότι κάτι ως τώρα έκανες λάθος στη ζωή σου. Οπότε μπορείς να το διορθώσεις. Ναι, και σε αυτό που λες έχεις απόλυτο δίκιο, γιατί τα αυτοάνωσα νοσήματα δείχνουν και τον τρόπο ζωής μας. Ακριβώς. Αν λίγο στραφείς, εγώ δεν είμαι υπέρ απαραίτητα της ανατολικής ιατρικής και να απορρίψεις τη δυτική. Πώς ένιωσες εσύ, το πρώτο σύμπτωμα πότε το είδες, το 2004? Ναι, δεν έδωσα πολύ μεγάλη σημασία γιατί ήταν πολύ μικρή η έκταση. Ξέρεις, σκέφτηκα ότι. Στους αγκώνες, στα γόνατα. Στους αγκώνες είχα βγάλει αρχικά. Και καμία σχέση με αυτό τώρα, είμαι χτυπημένος, δεν είναι η ψωρίαση. Αλλά χτύπησα στο σκέιτ, ναι. Ήταν λίγο, νομίζω επειδή δούλευα πάρα πολύ, το μυαλό μου ήταν αλλού. Ούτως ή άλλως ήμουν σε μια πολύ προσωπική, ήμουν πολύ ευαίσθητος εκείνη την περίοδο για κάποιο προσωπικό μου ζήτημα και μάλλον για αυτό το λόγο εμφανίστηκε κιόλας. Πολλές φορές συμβαίνει αυτό που λες. Ναι. Μετά από μια μεγάλη κρίση, μια μεγάλη στεναχώρια, εκδηλώνεται ένα αυτοάνωσα νόσημα. Ναι, εμένα ήταν ένα μεγάλο μπέρδεμα στη ζωή μου, αλλά ξεμπέρδεψα κάποια στιγμή. Είδα ότι εμφανίστηκε, δεν έδωσα μεγάλη σημασία γιατί είχα άλλα πράγματα στο μυαλό μου, όπως τη δουλειά. Πρέπει να πήγα στον δερματολόγο μου γύρω ένα-δύο μήνες μετά, ας πούμε, και μου λέει ψωρίαση. Πώς ένιωσες όταν το άκουσες? Είναι λίγο τρομακτική η λέξη. Ναι. Δηλαδή θυμίζει λίγο ψώρα, δεν ξέρεις ακριβώς τώρα τι είναι αυτό το πράγμα. Μεταξύ, εγώ τότε δεν είχα ίντερνετ, δηλαδή πρώτη φορά έκανα το πρώτο mail, το έκανα το 2007, οπότε δεν είχα πρόσβαση σε υπολογιστή να μπω όπως τώρα και να ψάξω. Ρώτησα και πήρα και ένα βιβλίο και διάβασα και είδα ότι, εντάξει, σαν να μην το παραδέχτηκα. Δηλαδή οι πρώτες μου σκέψεις ήταν ότι ψωρίαση, ναι, δεν έχω ακριβώς, σε λίγο θα γίνω καλά, ας το ξεχάσουμε. Κάπως σαν το κουκούλωσα, ας πούμε. Άρχισε να εξαπλώνεται. Έβαζα κορτιζόνη, θυμάμαι τη λιγόμουν με κάτι πράγματα. Έβαζα τέτοια. Χρειάζονται από την πλευρά της. Και ήμουνα και σε διακοπές, χαλαρός ήμουνα, δεν το έκανα θέμα, δεν μπορώ να πω ότι με στεναχώρησε. Απλώς κατάλαβα, δηλαδή ούτε είχα καταλάβει ότι πρέπει να αλλάξω σε κάποιο έτσι μεγάλο ποσοστό τη ζωή μου ή τη διατροφή μου ή το ποτό ή οτιδήποτε. Ναι. Αυτά ήρθαν πολύ μετά, δηλαδή μη σου πω τα τελευταία 2 χρόνια που κάνω βελονισμό. Και κάνω και βελονισμό. Αντιδράσεις από άλλους, είχες δει κάποια, όταν είχες κάποιο πρόβλημα έντονο να βλέπουν δηλαδή κάποιο σημάδι και να νιώθουν κάπως περίεργα γύρω σου? Είναι μια ερώτηση που, εντάξει, οι άνθρωποι που δεν γνωρίζουν την κάνουν, όπως αν κολλάει. Να. Όπου, ξέρεις, ανάλογα με το πώς θα ρωτήσει ο άλλος και εσύ απαντάς, ας πούμε. Μπορεί να σε ρωτήσει πολύ ανθρώπινα αν κολλάει και να το απαντάς όχι και βλέπεις και κάποιες αντιδράσεις, κολλάει. Βλέπεις τον πανικό δηλαδή ακόμα και στην ερώτηση. Που εκεί πέρα, ξέρεις, η μημάθεια και η αμάθεια έχουν παίξει πολύ σημαντικό ρόλο. Αλλά νομίζω ότι όχι, ούτε στη δουλειά μου αντιμετώπισα ιδιαίτερο πρόβλημα. Δηλαδή με το που έλεγα σε έναν σκηνοθέτη, OK, αν βάλω κοντό πουκάμισο ή μπλουζάκι, θα φανεί η ψωρίαση που έχω. Ευτυχώς έπεσε σε αρκετά ανοιχτό μυαλό στους ανθρώπους οι οποίοι δεν είχαν κάποιο θέμα. Εγώ είχα θέμα, όχι οι άνθρωποι. Εγώ είχα θέμα στην αρχή. Είναι η επόμενη μου ερώτηση. Ναι, εγώ είχα θέμα στην αρχή γιατί έλεγα ψέματα ότι χτύπησα. Δηλαδή, αν δεν κάνω λάθος, τους πρώτους 6 μήνες
Κάποια στιγμή, αν θυμάμαι, ένα πρωινό σε μια κουβέντα, βρήκα το θάρρος και από τότε το διατήρησα. Να πω ότι παιδιά έχω ψωρίαση. Ενώ με ρωτούσαν, ας πούμε, παρέες τι είναι αυτό στα χέρια και έλεγα χτύπησα με το ποδήλατο ή έπεσα, έκανα μια βουτιά και χτύπησα κάτω, οποιαδήποτε βλακία, ας πούμε, μου ερχόταν στο μυαλό. Για κάποια στιγμή πήρα απόφαση και βγήκα από την ντουλάπα μου. Ήσουν και από τους πρώτους που το είπες δημόσια, έτσι σε βρήκαμε κι εμείς, ότι παραδέχτηκες ότι έχεις ψωρίαση και αυτό δίνει και πάρα πολύ στον κόσμο δύναμη για να το αντιμετωπίσει και να το πει, να ξέρει ότι η ψωρίαση δεν είναι κάτι φοβερό. Δεν ξέρω αν είχα. Δεν δημιουργεί πρόβλημα σοβαρό στην υγεία. Αν είχα χτύπα ξύλο, αν είχα λευχαιμία, ας πούμε, δεν ξέρω αν θα είχα το θάρρος να πω και να το πω. Βεβαίως. Αλλά νομίζω ότι έχω ψωρίαση. Δηλαδή, αν μπορώ να βοηθήσω κάποιους ανθρώπους και να τους πω ότι η ζωή μου είναι το ίδιο κακή ή υπέροχη με το παρελθόν, θέλω να πω, μην μπούμε σε τέτοιες λεπτομέρειες, αλλά η ζωή μου αυτή τη στιγμή, αν θέλω να είμαι ειλικρινής, ευγνωμονώ την ψωρίαση που ήρθε. Οπότε, αν το δούνε έτσι, αν το δεις ακριβώς έτσι, και όχι, δεν το λέω ούτε υπερβάλλοντας, ούτε προσπαθώντας να δημιουργήσω μια έτσι, ποιητική ατμόσφαιρα για το πράγμα και να το εξειδανικεύσω, σε καμία περίπτωση. Έχω ψωρίαση, είναι δώρο για μένα γιατί καταλαβαίνω ότι δεν έκανα καλά και από εδώ και πέρα ξέρω πώς πρέπει να λειτουργήσω με το σώμα μου και να βελτιώσω το κακό που ενδεχομένως το έχω κάνει στο παρελθόν. Αν το δεις έτσι, τελείωσε. Και σε ασθενείς που έχουμε μιλήσει και με σκλήνες κατά πλάκας, που είναι πολύ σοβαρή ασθένεια. Και επίσης, ρευματοειδή αρθρίτιδα, είναι πάρα πολλές οι ασθένειες που ανήκουν στα αυτόνομα νοσήματα. Μας έχουν πει ακριβώς αυτό που λες. Ότι πριν από το οτιδήποτε συνέβαινε, είχαν αλλιώτικη εικόνα της ζωής του. Τώρα πλέον αντιμετωπίζουν τα πράγματα με πολύ διαφορετικό τρόπο. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εγώ ευχαριστώ. Να σου δώσουμε το βραχιολάκι του σωματείου μας, που λέγεται Μάχη, το οποίο είναι σήμα κατά τεθέν. Θα είναι το καλοκαιρινό μου βραχιολάκι αυτό. Αυτό το δώσα και σε μπλε για να μπορείς να το φοράς και να είναι χαρούμενο χρώμα, όπως είσαι και εσύ. Και έτσι θα... Αυτό είναι και το αγαπημένο χρώμα της μητέρας μου, είναι τουρκουάζ, αν δεν κάνω λάθος. Ορίστε, δεν το ξέραμε. Και έτσι θα έχουμε δύο λόγους, επειδή να με ρωτάει ένας άνθρωπος τι είναι το βραχιολάκι αυτό. Το βραχιολάκι αυτό το φοράω γιατί είναι το βραχιολάκι από τον Σύλλογο Μάχη για την ψωρίαση. Είναι για τα αυτοάνωσα γενικότερα. Ναι. Ωραία. Λοιπόν, καλή επιτυχία στο σωματείο και καλή δύναμη. Το εκτιμούμε, είσαι ο πρώτος μας κάνεις ποδαρικό. Ελπίζω να είμαι γουρλής. Είσαι, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εγώ ευχαριστώ.